Με λένε Ελευθερία Θεοδώρα Χεδιαίγλου, εργάζομαι σαν πρακτικάριος στο γραφείο και ο ρόλος μου είναι βοηθητικός. Σπουδάζω αρχιτεκτονική στο Πολυτεχνείο, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης στην Ελλάδα. Είναι ένα πρόγραμμα 5 ετών που περιλαμβάνει και μεταπτυχιακό και το Σεπτέμβριο θα πάρω το δίπλωμά μου. Μου αρέσει να πηγαίνω βόλτες, να κάνω βόλτες στη φύση και στην πόλη. Μου αρέσει να παρατηρώ διάφορα πράγματα, λεπτομέρειες, ζώα, φυτά και να τα βγάζω φωτογραφία. Και στον ελεύθερο χρόνο μου αρέσει να ζωγραφίζω και να διαβάζω. Στο γραφείο μου αρέσει πολύ η κλιματική προσέγγιση, γι' αυτό π.χ. η χρήση ξύλου μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρουσα και ως δομικό υλικό, αλλά και σε αρχιτεκτονικό πλαίσιο. Για παράδειγμα, στο project στο οποίο ασχολούμαι, βοηθάω αυτόν τον καιρό, υπάρχει μεγάλο τέτοιο ενδιαφέρον. Μου αρέσει επειδή μου ανατίθενται ενδιαφέρουσες δουλειές, να βοηθήσω δηλαδή, και επίσης κάθε μέρα νιώθω πως μαθαίνω κάτι καινούριο. Δεν είναι απλά, σχεδιάζω επίσης και δεν είναι απλά ένας βοηθητής. Δηλαδή θεωρώ ότι ο ρόλος μου αξιοποιείται.